Στη σημερινή αθλητική ενότητα της εκπομπής θα ασχοληθούμε με τον ΠΟΑ, ο οποίος πέτυχε μια σημαντική νίκη την περασμένη Τετάρτη στο κριτικό ντέρμπι επί του Αλμυρού και θα υποδεχθούμε κοντά μας τον τερματοφύλακα της ομάδας, τον Ζαχαρία Καβουσάκη. Ζαχαρία, καλησπέρα. Μου επιτρέπεις τον ενικό. Εννοείται, καλησπέρα. Θα έλεγα έτσι να ξεκινήσουμε κάνοντας αρχικά έναν απολογισμό της μέχρι σήμερα παρουσίας της ομάδας. Έχουν διεξαχθεί 16 αγωνιστικές. Η ομάδα βρίσκεται στην 5η θέση του βαθμολογικού πίνακα με 27 βαθμούς. Φαντάζομαι υπάρχει μια σχετική ικανοποίηση, παρότι θα μπορούσε ίσως να είναι και λίγο καλύτερα. Τα πράγματα θα τα δούμε στη συνέχεια. Ναι, λοιπόν. Ακριβώς όπως το είπατε, ενώ υπάρχει μια ικανοποίηση, αγωνιστικά εμείς σαν παίχτες, όχι από τη διοίκηση υπάρχει μια ικανοποίηση, σαν παίχτες θεωρούμε ότι θα μπορούσαμε να ήμασταν λίγο πιο ψηλά ακόμα. Θα μπορούσε η ομάδα να έχει πάει και καλύτερα, κυρίως στα εντός έδρας παιχνίδια που υπήρξε κάποια απώλεια βαθμών. Να δούμε λίγο τη φετινή τρίτη εθνική κατηγορία, η οποία θα λέγαμε είναι μια απαιτητική κατηγορία. Είναι ένα δύσκολο πρωτάθλημα, ίσως το δυσκολότερο των τελευταίων ετών, γιατί βλέπουμε την παρουσία ομάδων ιστορικών, θα λέγαμε, έτσι όπως είναι ο Πανιώνιος, ο Εθνικός, ο Απόλλωνας. Είναι και εσένα η άποψή σου αυτή? Θεωρώ ότι είναι πιο δύσκολη από τις προηγούμενες χρονιές. Και επίσης θεωρώ ότι θα γίνει ακόμα πιο δύσκολη τα επόμενα χρόνια, γιατί θα γίνουν λιγότεροι οι ομίλοι. Οπότε θα υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός, ναι, έτσι. Σίγουρα και για τις ομάδες της Κρήτης θα είναι ακόμα πιο δύσκολο, γιατί θα πρέπει να ταξιδέψουν και στη Βόρεια Ελλάδα και προς τη Βόρεια Ελλάδα. Οπότε αλλάζει τελείως ο χάρτης στο πρωτάθλημα. Μεγάλα τα ταξίδια, η επιπόνηση είναι αρκετή σε ό,τι αφορά και εσάς τους ποδοσφαιριστές, οπότε σίγουρα θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Γενικά την κατηγορία φέτος και τις ομάδες με τις οποίες έχετε αγωνιστεί μέχρι τώρα, πώς τις βλέπεις? Θεωρώ ότι έχει κάποιες πολύ δυνατές ομάδες, όπως ο Πανιώνιος, όπως ο Εθνικός. Αλλά επίσης θεωρώ ότι έχει κάποιες ομάδες οι οποίες δεν μπορούν να τα απεξέλθουν. Είναι δύο ταχυτήτων δηλαδή η κατηγορία, έτσι. Οπότε είναι η πρόκληση μεγάλη για τον ΠΟΑ, φαντάζομαι, για να βρίσκεται έτσι στις πρώτες θέσεις. Γιατί η πέμπτη θέση είναι σίγουρα αρκετά ικανοποιητική. Όλοι μαζί, η διοίκηση, ο προπονητής, οι παίκτες, έχουμε φτιάξει ένα πολύ δυνατό σύνολο. Και γι' αυτό έχουμε καταφέρει να βρισκόμαστε ψηλά στο πρωτάθλημα. Σίγουρα μια ανταγωνιστική ομάδα, παρουσιάζεται ανταγωνιστική. Το βλέπουμε κυρίως στα εκτός έδρας παιχνίδια αυτό. Μέσα στο Ατσαλένιο, δεν ξέρω εσείς πού το εντοπίζετε το γεγονός ότι, όπως είπαμε και πριν, θα μπορούσατε να έχετε συλλέξει κάποιους βαθμούς ακόμα και ενδεχομένως να είστε σε καλύτερη θέση. Εγώ προσωπικά το στηρίζω λίγο ότι σε κάποια παιχνίδια που 100% δικαιούμασταν τους τρεις βαθμούς για εμένα, το χάσαμε στις λεπτομέρειες, ίσως να ήταν και λίγο ατυχία. Συμβαίνουν αυτά και στο ποδόσφαιρο. Γι' αυτό αρέσει σε όλο τον κόσμο. Έτσι, έτσι. Η αλήθεια είναι αυτή. Πάντως είναι σημαντικό το γεγονός ότι καταφέρνετε να πάρετε βαθμούς μακριά από το Ατσαλένιο. Ναι, εννοείται. Και αυτό είναι μεγάλο αβαντάζ για μια ομάδα. Θέλω λίγο να μου πεις και για την παρουσία μιας σπουδαίας ποδοσφαιρικής προσωπικότητας στην ομάδα και μιλάω βέβαια για τον coach, τον κύριο Φραντζέσκο, έτσι, με μεγάλη εμπειρία. Έχει δώσει παρουσία του αυτοπεποίθηση στην ομάδα, γιατί και εσύ ένας πολύ έμπειρος παίχτης, οπότε μπορείς να καταλάβεις περί την οτρότητα. Σίγουρα και η πίεση που μας, μέσα εισαγωγικά η πίεση που μας βάζει, γιατί έχει μάθει να δουλεύει έτσι, σίγουρα έχει βοηθήσει πάρα πολύ και η προσωπικότητά του εννοείται. Έχει συμβάλει σε αυτό, ώστε ο ΠΟΑ πλέον να βρίσκεται σε ένα διαφορετικό επίπεδο, νομίζω, έτσι, όχι μόνο αγωνιστικά. Και εκτός αυτού έχει βοηθήσει και τα μικρά παιδιά, αν έχετε παρατηρήσει, έχουν μπει πολλές φορές και κάποιες φορές έχουν ξεκινήσει και βασικοί, κάποιοι μικροί πιτσιρικάδες που προέρχονται από τις ακαδημίες του ΠΟΑ. Σωστά. Θα αναφερθούμε και στη συνέχεια, γιατί είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο του ΠΟΑ αυτό. Θέλω να κάνουμε μια αναφορά και στο ντέρμπι που προηγήθηκε με τον Αλμυρό την περασμένη Τετάρτη. Έτσι μπορεί να μην διεκδικεί δάφνες ποιότητας, ωστόσο η βαθμολογική συγκομιδή ήταν σημαντική. Πάντα ένα τοπικό ντέρμπι έχει ενδιαφέρον. Το ευχαριστηθήκατε, θεωρώ ότι ήταν τις αντιδράσεις. Ήταν ντέρμπι με τα όλα του, γιατί αν σε ένα ντέρμπι δεν έχεις πάθος, καμιά φορά καλύτερα να έχεις πάθος παρά να παίξεις την μπάλα όπως θα ήθελαν οι καλύτεροι προπονητές του κόσμου να παίξεις. Σωστά. Έτσι το διασκεδάζει και ο κόσμος περισσότερο. Εμείς είχαμε ένα παιχνίδι την Κυριακή, οπότε είχαμε καταπονεθεί αρκετά, ενώ ο Αλμυρός λόγω των καιρικών φαινομένων δεν είχε ταξιδέψει να παίξει.
ή δεν είχε ταξιδέψει η αντίπαλη ομάδα, νομίζω έπαιζε εντός έδρας. Οπότε ήταν λίγο πιο ξεκούραστη και εκεί υπήρχε λίγο διαφορά στο... Στην κόπωση. Ίσως να φάνηκαν λίγο καλύτεροι, αλλά τελικά ο καλύτερος είναι αυτός που κερδίζει, νομίζω. Mm-hmm. Σωστά, το αποτέλεσμα είναι αυτό που μετράει, οπότε εσείς κληθήκατε να διαχειριστείτε και αυτό το κομμάτι της κόπωσης ναι. μέσα στην εβδομάδα και της πίεσης. Τώρα υπάρχει παιχνίδι με τη νέα χρονιά, έτσι, στις 7 του μήνα παίζετε πάλι. Οπότε υπάρχει συνέχεια με την καινούργια χρονιά. Ευκαιρία λοιπόν για ξεκούραση στην παρούσα φάση. Σε προσωπικό επίπεδο, Ζαχαρίας, έχεις μια πλούσια έτσι, ποδοσφαιρική διαδρομή. Έχεις αγωνιστεί και στη Super League. Πολυτέλεια θα λέγαμε για την ομάδα του ΠΟΑ και η δική σου παρουσία και η ποιότητά σου φαίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Ευχαριστώ πολύ. Έχεις αγωνιστεί στον Εργοτέλη, στη Λάρισα, στον Πανετολικό. Θέλω να μου πεις ποιο ήταν το κίνητρο και το κριτήριο να επιστρέψεις στο Ηράκλειο και δεις την ομάδα του ΠΟΑ. Το κίνητρο το να επιστρέψω στο Ηράκλειο ήταν πρώτα απ' όλα η οικογένειά μου. Mm-hmm. Εγώ από εδώ, από το Ηράκλειο είμαι, ήθελα να μεγαλώσει ο γιος μου στο Ηράκλειο. Αποφάσισα όμως να έρθω στον ΠΟΑ γιατί δεν υπήρξε κάποιος που να μου πει κακό λόγο για αυτή την ομάδα, γιατί κακά τα ψέματα έχουμε περάσει πολλά. Ο Μανώλης Ορουμπάκης που μου τηλεφώνησε, με έπεισε σχεδόν με το πρώτο τηλεφώνημα. Μεγάλο κεφάλαιο για τον ΠΟΑ. Σίγουρα. Μετά από αυτό το τηλεφώνημα θεωρώ ήταν πολύ εύκολη η επιλογή μου να καταλήξω στον ΠΟΑ. Mm-hmm. Εσύ να φανταστώ ότι έχεις και ένα άλλο ρόλο μέσα στα αποδυτήρια, γιατί η δική σου η εμπειρία και η ποιότητά σου ως ποδοσφαιριστή, φαντάζομαι, έχει το δικό της ρόλο ως προς τα νέα παιδιά, τα καθοδηγείς, μιλάνε μαζί σου, σε εμπιστεύονται, όλο αυτό. Πώς είναι το κλίμα αυτό? Όλοι οι μεγαλύτεροι προσπαθούμε να βοηθήσουμε με αυτόν τον τρόπο, όπως είπατε, τους μικρότερους ή και τους λίγο πιο μεγάλους. Σίγουρα επικοινωνούμε. Απλά επικεντρωνόμαστε λίγο παραπάνω στο να βοηθήσουμε τους μικρούς για να μπορούν και αυτοί να βοηθήσουν εμάς. Σωστά, σωστά. Υπάρχει έτσι μια αλληλεπίδραση, σίγουρα, θα λέγαμε. Έτσι, και η μεν και η δε. Όλοι άλλωστε αποτελείτε τους κρίκους της ίδιας αλυσίδας και το ζητούμενο είναι το αποτέλεσμα για τον ΠΟΑ. Αναφέρθηκες λίγο πριν στις ακαδημίες του ΠΟΑ και εγώ θέλω να σταθούμε σε αυτό, γιατί πραγματικά το Ατσαλένιο αποτελεί μια κυψέλη ποδοσφαιρική. Βγάζει πολλά παιδιά. Είναι μια από τις μεγαλύτερες ακαδημίες. Και επί της ουσίας ο ΠΟΑ επενδύει και στα δικά του παιδιά και αυτό το βλέπουμε από τις ευκαιρίες που τους δίνονται, έτσι και με το Βοριά που αγωνίζεται τα τελευταία χρόνια στην ομάδα και βέβαια και άλλα παιδιά. Θέλω να αναφερθούμε λίγο σε αυτό το κομμάτι. Εσείς είπατε ότι ίσως να είναι μία από τις καλύτερες του Ηρακλείου. Εγώ θα έλεγα ίσως και από τις Κρήτης. Ναι. Εγώ έχω παρατηρήσει, επειδή πάντα πηγαίνουμε νωρίτερα στις προπονήσεις και κάνουμε προπόνηση μετά τα παιδιά, βλέπω τρομερή, πώς να το πω... Το πάθος που έχουν. Εκτός από το πάθος που έχουν τα παιδιά, τα πράγματα που δίνει η ομάδα στα παιδιά. Πολύ... Συγγνώμη τώρα, έχασα λίγο τα λόγια μου. Δεν πειράζει, άλλη μόνο. Έχουν λοιπόν όλα τα δεδομένα, αυτά που χρειάζονται τα παιδιά για σίγουρα, να... Σίγουρα, και πράγματα έτσι που δεν είχαμε εμείς όταν ξεκινούσαμε. Σωστά. Είναι και πολύ οργάνωση. Οι βάσεις που υπάρχουν, που παίρνουν από εκεί, έτσι. Ναι, και σίγουρα έχει και πολύ καλούς προπονητές. Οπότε όλο αυτό συντελεί στο να υπάρχουν και αυτά τα αποτελέσματα. Ακριβώς. Και σίγουρα ο ΠΟΑ περιμένει και τα επόμενα χρόνια να δει και άλλα παιδιά. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο να πούμε ότι έχει βγει Γιακουμάκης από εκεί και όχι μόνο, έτσι. Και δηλαδή όχι μόνο. Επί της ευκαιρίας τώρα και επί της παρουσίας τις τελευταίες ημέρες και στο Ηράκλειο σε ό,τι αφορά τον Γιώργο Γιακουμάκη. Θέλω ο ΠΟΑ επί σειρά ετών έτσι εκπροσωπεί το ποδοσφαιρικό προάστιο του Ατσαλένιου και θα λέγαμε ότι και η διοίκηση βέβαια παίζει το δικό της ρόλο στο γεγονός ότι ο οργανισμός αυτός όσο πάει και μεγαλώνει και αποδεικνύεται τα τελευταία χρόνια με την παρουσία του Προέδρου εκεί. Και θέλω να κάνουμε και μία αναφορά στο γεγονός ότι η ομάδα πλέον έχει και το δικό της βιβλίο, θα λέγαμε, έτσι, το οποίο αποτυπώνεται μέσα από το βιβλίο 8 δεκαετίες ΠΟΑ, το οποίο υπογράφηκε ο συνάδελφος ο Γιώργος Ομιμίκος. Θέλω να μου πεις έτσι πώς το αντιλαμβάνεται και ο κόσμος μέσα από τις επαφές που έχετε εκεί. Το βλέπουμε ήδη, ναι, πραγματικά, το βιβλίο του συναδέλφου του Γιώργου του Μιμικού. Θεωρώ είναι πολύ σημαντικό μια ομάδα να έχει
το βιβλίο της, να μπορεί ο καθένας να τη διαβάσει την ιστορία της. Δεν γνωρίζω αν άλλες ομάδες του Ηρακλείου ή της Κρήτης έχουν, ίσως ο Όφι να έχει κάποιο... Είναι σημαντικό. Κατά τη δική μου γνώμη, όλοι οι Ηρακλειώτες θα έπρεπε να ασχοληθούν και να διαβάσουν έστω και λίγο από αυτό το βιβλίο. Μπορούν να μάθουν πολλά. Έτσι, με σπουδαίες καταγραφές και μνήμες πραγματικά ανθρώπων που έχουν έτσι μεγαλώσει στο προάστιο το προσφυγικό του Ατσαλένιου και που έτσι μέσα από αυτές τις διηγήσεις πραγματικά μας μαθαίνουν πράγματα που δεν έχουμε γνωρίσει, την ιστορία πραγματικά ενός ιστορικού σωματείου, και αξίζουν τα εύσημα και στον πρόεδρο που στήριξε αυτή την προσπάθεια, αλλά κυρίως στο συνάδελφο που έγραψε έτσι την ιστορία της ομάδας αυτή που τόσο έτσι πολύ στηρίζει, ο Γιώργος ο Μιμίκος. Πού έχει τεθεί η Ζαχαρία φέτος ο Πύχης σε ό,τι αφορά την ομάδα του ΠΟΑ? Θα σας πω ποιος είναι ο Πύχης που έθεσα εγώ όταν ήρθα στην ομάδα. Δεν έχω μάθει να πηγαίνω σε κάποια ομάδα και αυτή η ομάδα να μην θέλει να πρωταγωνιστήσει. Έτσι, ο δικός μου Πύχης είναι, όταν ξεκίνησε το πρωτάθλημα, ήταν να τερματίσω πρώτος. Μαζί με την ομάδα, εννοείται. Θεωρώ τη συγκεκριμένη στιγμή, με τα συγκεκριμένα δεδομένα, η ομάδα να σωθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται, βαθμολογικά. Να φύγει το και, άγχος. Ναι, να φύγει το άγχος από τους παίχτες, να μπορούν να παίξουν, να συμμετάχουν περισσότερα μικρότερα παιδιά και να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Νομίζω αυτό πρέπει να είναι και το ζητούμενο. Θέλω να σε ρωτήσω, έχοντας περάσει έτσι και από τον Εργοτέλειο, όταν βρισκόταν στο πικ της ποδοσφαιρικής του παρουσίας στη Super League, σου αφήνει μια πίκρα το γεγονός τώρα που βλέπεις την ομάδα στο τοπικό πρωτάθλημα? Ελπίζω κάποια στιγμή να βρεθεί κάποιος κύριος, όπως το συγχωρημένο τον κύριο Απόστολο, να βοηθήσει αυτή την ομάδα, γιατί είναι κρίμα. Είναι άλλη μια ομάδα με μεγάλη ιστορία στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Είναι κρίμα να αγωνίζεσαι τοπικά, θεωρώ. Σωστά. Βασίλη, να σε ευχαριστήσουμε Βασίλη, Ζαχαρία, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σου εδώ. Ευχόμαστε καλή συνέχεια, κάθε επιτυχία και προσωπική και επί συνόλου σε ό,τι αφορά την ομάδα του ΠΟΑ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.